Το λόγο έχει ο ειδικός αγορητής κοινοβουλευτικής ομάδας Δημοκρατικό Πατριωτικό Κίνημα Νίκη, ο κύριος Γεώργιος Αποστολάκης. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργοί, κύριοι συνάδελφοι, η Νίκη καταδικάζει απερίφραστα την αιματηρή επίθεση από αγνώστους με βόμβες Μολότοφ στη φρουρά της οικίας της Προέδρου του Αριουπάγου. Τέτοιες εγκληματικές ενέργειες υπονομεύουν το δημοκρατικό μας πολίτευμα και στοχεύουν στη δημιουργία κλίματος φόβου και έντασης στους κόρπους της δικαιοσύνης. Έχουμε όμως βέβαιη την πεποίθηση ότι πράξεις βίας δεν κάπτουν το φρόνημα των πράγματι ανεξάρτητων Ελλήνων δικαστών. Επί του νομοσχεδίου τώρα. Στην επί της αρχής συζήτηση επιφυλαχθήκαμε μέχρι να ακούσουμε τους επιστημονικούς και επαγγελματικούς φορείς να λάβουμε θέση, γιατί όπως και το σύνολο των κομμάτων της αντιπολίτευσης διαπιστώσαμε ότι και πάλι πρόκειται για ένα νομοσχέδιο του Υπουργείου Δικαιοσύνης με ευκαιριακό και αποσπασματικό χαρακτήρα, προϊόν μιας καθεστωτικής αντίληψης από την οποία διαπνέεται το Υπουργείο αυτό, ότι μπορεί να νομοθετεί κέρια νομοθετήματα χωρίς προηγούμενη σύσταση σοβαρής και υπεύθυνης νομοπαρασκευαστικής επιτροπής, χωρίς ούτε μία προηγούμενη διαβούλευση με το σώμα των δικηγόρων και τον επιστημονικό κόσμο και κυρίως με μια τυπική δημόσια διαβούλευση. Τι μάθαμε χθες από τους φορείς? Ότι μόνον οι δικαστές του Συμβουλίου της Επικρατείας είχαν λόγο και αυτοί όλοι δεν ομονόησαν, υπήρχαν μειοψηφίες σοβαρές και αντίλογος, των οποίων δεν μάθαμε ποτέ. Οι άλλοι, οι δικηγόροι, ο υπόλοιπος νομικός κόσμος, οι διοικητικολόγοι, οι δημοσιολόγοι δεν έχουν άποψη, κύριοι Υπουργοί? Φυσικά για το Υπουργείο σας δεν έχουν καμία άποψη. Συνεχίζετε λοιπόν να νομοθετείτε με μια φανερή μονομέρεια. Παρά τα αυτά θα επιχειρήσουμε να προσεγγίσουμε κριτικά κάποιες από τις ρυθμίσεις και παραλήψεις του νομοσχεδίου. Πρώτον, οι εισαγόμενες ρυθμίσεις είναι φανερό ότι έχουν αποσπασματικό χαρακτήρα. Κατατείνουν στη θεραπεία κάποιων μεμονωμένων δυσλειτουργιών που κυρίως έχουν να κάνουν με την επίτευξη ταχύτητας στον προσδιορισμό και τη συζήτηση των ενώπιων του ΣΤΕ υποθέσεων. Η αποσπασματικότητα όμως αυτή είναι αμφίβολο αν θα οδηγήσει στην υποθετή ταχύτητα ή αν θα γεννήσει στην πράξη μια σειρά από παράδεκτα που και αυτά αργότερα θα απαιτήσουν την άρση τους. Μόνο η συστηματική κωδικοποίηση του συνόλου της διοικητικής οικονομίας και ιδίως της ακυρωτικής δίκης με τη συμβολή μιας σοβαρής νομοπαρασκευαστικής επιτροπής θα παρέχει εγγύηση. Απουσιάζει επίσης από το νομοσχέδιο κάθε πρόβλεψη για την εξασφάλιση της άμεσης εφαρμογής των ακυρωτικών αποφάσεων από τη διοίκηση, όπου το φαινόμενο οι αποφάσεις να μην εκτελούνται επί της ουσίας ή να εκτελούνται με τέτοια χρονοκαθυστέρηση και αφού έχει ξαναπροσφύγει ο διάδικος στον αρμόδιο δικαστικό σχηματισμό παραπονούμενο σχετικά, ώστε συχνά να αποβαίνει ανώφελη η προσφυγή στον ακυρωτικό δικαστή. Χώρια που δεν δίνεται λύση στις περιπτώσεις εκείνες στις οποίες γίνεται παραδείγματος χάρη δεκτή μια αίτηση ακυρώσεως και ενώ ο διάδικος αναμένει τη διοίκηση να προβεί σε νέα πράξη συμμορφούμενη στην απόφαση, η διοίκηση για δικούς της λόγους δεν συμμορφώνεται, την παραβιάζει έντεχνα, πράγμα που συνήθως οδηγεί σε νέα αίτηση ακύρωσης. Δεύτερη παρατήρηση. Στο άρθρο 3, σχετικά με τον ανώτατο όριο των σελίδων του δικογράφου. Με το άρθρο 24 του νόμου 4786 του 2021 είχε εισαχθεί η οριζόντια απαγόρευση της έκτασης των ενδίκων βοηθημάτων πέραν των 30 σελίδων και 20 σελίδων επί των υπομνημάτων, με προβλεπόμενη τότε χρηματική κύρωση εις βάρος του διαδίκου. Είναι προφανές ότι ο οριζόντιος αυτός περιορισμός είναι αδιανόητος και γι' αυτό είχε πολλαπλώς κατακριθεί, αφού δεν έχει έρισμα ούτε στο Σύνταγμα ούτε στην ίδια την πραγματικότητα. Παραδείγματος χάρη, όταν το περιεχόμενο των προσβαλλόμενων διοικητικών πράξεων ή ανερσυμβαλόμενων αποφάσεων προσεγγίζει ή υπερβαίνει το όριο των 30 σελίδων, είναι 50 και 60 σελίδες. Πώς είναι δυνατόν το αντίστοιχο ένδικο βοήθημα ή μέσον να υπολείπεται του ορίου αυτού, με κίνδυνο μάλιστα να κριθεί ως αόριστο? Και ενώ μέχρι τώρα υπήρχε εξόφθαλμη ανάγκη για νομοθετική πρωτοβουλία προς απάλληψη της πιο πάνω εξωπραγματικής υποχρέωσης, έχετε τώρα ο νομοθέτης, εσείς δηλαδή, να αυστηροποιήσει τις συνέπειες της μη τηρήσεώς της, κηρύσσοντας την εσχάτη των ποινών, δηλαδή το απαράδεκτο του σχετικού ειδικογράφου, δημιουργώντας έτσι εντονότατες αμφιβολίες ως προς τη συμβατότητα
της συγκεκριμένης ρύθμισης προς το άρθρο 20 παράγραφος 1 του Συντάγματος και το άρθρο 6 παράγραφος 1 της ΕΣΔΑ. Τρίτη παρατήρηση. Στο εισαγόμενο άρθρο 20α, άρθρο 5 του νομοσχεδίου, διατυπώνεται όλος αορίστος η έννοια εξαιρετικές περιστάσεις ως προϋπόθεση για την άμεση έκδοση πράξης ορισμού εισηγητή και δικασίμου. Αόριστη τελείως έννοια. Άρα συντρέχει λόγος προς σαφέστερη απόδοση της εν λόγω έννοιας. Τέταρτο. Στο άρθρο 8 σχετικά με τα καθήκοντα του εισηγητή έχουμε τη γνώμη ότι ο χρόνος δήλωσης περί αυτεπάγγελτης αναβολής από τον εισηγητή είναι ανεπαρκής. Θα πρέπει από 5 ημέρες να γίνει 15 ημέρες, δεδομένου ότι στο ΣΤΕ παρίστανται και δικηγόροι επαρχιών που πρέπει να κανονίσουν το πρόγραμμά τους εγκαίρως και το πενθήμερο στην πράξη έχει αποδειχθεί πως δεν αρκεί. Τέταρτο, στο άρθρο 9, σχετικά με το φάκελο, διατυπώνεται η εξής παρατήρηση. Τον απόρριτο χαρακτήρα κάποιων εγγράφων θα έπρεπε να τον αποφασίζει ο δικαστής, ο εισηγητής συγκεκριμένα, και όχι ο αρμόδιος διοικητικός υπάλληλος. Επίσης, για την περίπτωση που δεν τηρηθούν στην πράξη οι οριζόμενες στο άρθρο 9 προθεσμίες, διότι η διοίκηση έχει τους δικούς της βραδείς ρυθμούς, δεν προβλέπεται αν θα επιβληθούν και σε ποιους υπαλλήλους κυρώσεις. Αλλιώς θα πρόκειται για μια ρύθμιση άνευ ουσίας. Πέμπτο, στο άρθρο 11 για τα υπομνήματα του άρθρου 25 παράγραφος 2. Ορίζεται πλέον ότι οι διάδικοι μπορούν να υποβάλουν υπομνήματα, στοιχεία του φακέλου ή στοιχεία για την απόδειξη του ενόμου συμφέροντος και των ισχυρισμών τους, που θα κατατίθεται υποχρεωτικώς προαποδεικτικά 15 μέρες πριν τη συζήτηση. Έτσι δεν μπορούν πλέον να αξιοποιηθεί με υπομνήματα η επακρατορίωση διαδικασία, όπως ήταν δυνατόν με την τροποποιούμενη διάταξη, η οποία όριζε ότι ο πρόεδρος μπορεί να επιτρέψει την υποβολή υπομνημάτων από τους διαδίκους μέσα σε προθεσμία που τάσσεται από αυτόν για την ανάπτυξη όσων έχουν εκτιθεί στο ακροατήριο. Με τον τρόπο αυτό υποβαθμίζεται και απαξιώνεται η ζωντανή διαδικασία του ακροατηρίου, διότι πολλές πτυχές της υπόθεσης φωτίζονται στην επακροατηρίου διαδικασία, ιδίως με τις παρεμβάσεις και ερωτήσεις των δικαστών της έδρας. Έκτο, στο άρθρο 12 για την πληρεξουσιότητα έχουμε να πούμε το εξής. Το μαρτύριο της παροχής πληρεξουσιότητας ενώπιον του ΣΤΕ, αντί να μετριαστεί, γίνεται ακόμη επαχθέστερο. Έτσι, με το άρθρο 12 του νομοσχεδίου αντικαθίσταται το άρθρο 27 του Προεδρικού Διατάγματος 18 του 89 και η πληρεξουσιότητα χορηγείται πλέον μόνο με συμβολιογραφικό έγγραφο, χωρίς να υπάρχει γι' αυτό κανένας απολύτως σοβαρός λόγος. Αποκλείεται έτσι η δυνατότητα χορήγησης πληρεξουσιότητας με προφορική δήλωση του διαδίκου στο ακροατήριο. Ως γνωστόν, η συνυπογραφή του δικογράφου από τον διάδικο, αν και αναφέρεται ακόμη στο άρθρο 27, είχε ανεξήγητα τεθεί εκποδών προπολού με απόφαση της Ολομέλειας του ΣΤΕ. Προς αποφυγή χρόνου και δαπάνης, θα ήταν ευκταίο να χορηγείται η πληρεξουσιότητα με ιδιωτικό έγγραφο με θεώρηση του γνησίου της υπογραφής, όπως γίνεται στα διοικητικά δικαστήρια της Ρουσίας, και γιατί όχι μέσω της χρήσης της εφαρμογής του Government σε κάθε περίπτωση, δηλαδή και επί των νομικών προσώπων ιδιωτικού δικαίου και όχι μόνο επί των φυσικών προσώπων, αφού είμαστε στην εποχή της έγκυρης και έγκαιρης μεταφοράς δεδομένων μέσω της πληροφορικής. Εννοείται βέβαια πλην του δημοσίου που η πληρεξουσιότητα θα χορηγείται με βάση τις ισχύωσες για τη διοίκηση διατάξεις. Τέλος, ανεξήγητη φαίνεται η αξίωση του νομοθέτη για υποβολή του πληρεξουσίου εγγράφου από τον διάδικο το αργότερο 15 πλήρες ημέρες πριν από την οριστή αδικάσιμο. Σε τι αποσκοπεί άραγε αυτή η υποχρέωση του διαδίκου? Έβδομο, στο άρθρο 13 για τη συζήτηση στο ακροατήριο έχουμε να παρατηρήσουμε ότι η προθεσμία 3 ημερών πριν από τη συζήτηση που τάσσεται για την υποβολή δήλωσης είναι δυσχερέστατο να τηρηθεί όταν ο εισηγητής θα έχει δηλώσει προ 3 ημερών ότι η υπόθεση θα συζητηθεί. Ή θα πρέπει να κάνει ο εισηγητής τη δήλωσή του προ 5 ημερών, ή η δήλωση του δικηγόρου να γίνεται την προηγούμενη της συζήτησης ημέρα, όπως και σήμερα. 8. Στο άρθρο 18 για την παρέμβαση έχουμε τη γνώμη ότι πρέπει να γίνει η εξής αλλαγή. Αν κάποιος ασκήσει παραδεκτά παρέμβαση προ 15 ημερών πριν από τη συζήτηση, θα πρέπει να μεριμνήσει να γίνει η επίδοσή της την ίδια με την κατάθεση ημέρα, ώστε να τηρηθεί και για την επίδοση η ίδια προθεσμία των 15 ημερών. Αυτό όμως δεν θα είναι πάντοτε εφικτό, ιδίως όταν η επίδοση γίνεται με πραγματική παράδοση του εγγράφου, με αποτέλεσμα να γεννώνται απαράδεκτα. 1. Το άρθρο 20. Στην παράγραφο 7 του άρθρου 20 του νομοσχεδίου με τίτλο Αναστολή εκτέλεσης, προβλέπεται εκτός των άλλων ότι αν η Επιτροπή εκτιμά
ότι η αίτηση ακύρωση είναι προδήλως βάσιμη, μπορεί να δεχτεί την αίτηση αναστολής, ακόμη και αν η βλάβη του αιτούντος από την άμεση εκτέλεση της προσβαλλόμενης πράξης δεν κρίνεται ανεπανόρθωτη ή δυσχερώς επανορθώσιμη. Η εν λόγω διάταξη, η οποία ισχύει και σήμερα, είναι το άρθρο 52 παράγραφος 7, είναι σαφώς ορθή. Πλην όμως γνωρίζουμε ότι το εύρος εφαρμογής της έχει σημαντικά συρρυκνωθεί από τη σχετική νομολογία, αφού γίνεται παγίως δεκτό ότι πρόδειλη βασιμότητα του κύριου ενδίκου βοηθήματος συντρέχει ιδίως όταν οι λόγοι αυτού βασίζονται σε πάγια νομολογία ή σε νομολογία της Ολομέλειας του Συμβουλίου της Επικρατείας, χωρίς να απαιτείται δικανική διαπίστωση της βασιμότητας του ενδίκου βοηθήματος κατόπιν εντελεχούς έρευνας και εκτίμησης των στοιχείων του πραγματικού και νομικού μέρους υπόθεσης. 496 του 11 Ολομέλεια του ΣΤΕ. Έτσι, στην πράξη, το σημαντικό συνταγματικό δικαίωμα στην αναστολή έχει περιοριστεί σημαντικά στη διοικητική δίκη, αφού κατά κανόνα η διαρεύνηση της βασιμότητας των λόγων αναστολής περιορίζεται στη διαπίστωση της ύπαρξης ή μη συναφούς υποστηρικτικής νομολογίας και μόνον, χωρίς περαιτέρω διερεύνηση της νομικής και ουσιαστικής ορθότητας της ακυρωτικής αίτησης. Επομένως, είναι ενδεδειγμένο η διάταξη να τεθεί ως εξής. Αν η Επιτροπή, μετά από πλήρη εξέταση των ακυρωτικών λόγων, εκτιμά ότι η αίτηση ακύρωσης είναι προδήλως βάσιμη, μπορεί να δεχτεί την αίτηση αναστολής. Να συνεχίσω, κύριε Πρόεδρε, για μισό λεπτό και να διακόψω μετά για τις υπόλοιπες παρατηρήσεις. Ναι, κύριε Αποστολάκη. Μισό λεπτό. 10. Εξάλλου, το νομοσχέδιο παραλείπει να μεταρρυθμίσει το άρθρο 53 παράγραφος 3 του Προεδρικού Διατάγματος 18 του 89, το οποίο, ως ερμηνεύτηκε μέχρι σήμερα από την ομολογία, έχει θέσει εκποδών την αναιρετική διερεύνηση της ορθότητας αιτιολογίας της ανερησυμβαλόμενης απόφασης, με συνέπεια την εκτεταμένη συρρίκνωση της δικαστικής προστασίας των αναιρεσιώδων. Άρα, προς άρση του προβλήματος, ενδείκνυται να τεθεί τελευταίο εδάφιο στην παράγραφο 3 του άρθρου 53 ως εξής. Σε κάθε περίπτωση, το δικαστήριο προβαίνει στον έλεγχο της αιτιολογίας της ανερησυμβαλόμενης απόφασης. 11. Επίσης, πριν από το πιο πάνω εδάφιο, θα μπορούσε να τεθεί και άλλο εδάφιο ως εξής. Επίσης, δεν είναι απαράδεκτη η αίτηση αναιρέσεως στην περίπτωση που παραλήφθηκε η μνήα δικαστικής απόφασης ευνοϊκής για τον αναιρεσίοντα. Δυστυχώς, όσο και αν φαίνεται απίστευτο, έχουν απορριφθεί αναιρέσεις ως απαράδεκτες, επειδή ο αναιρεσίων δεν επικαλέστηκε απόφαση ευνοϊκή για αυτόν. Θα διακόψω όμως εδώ, να σεβαστώ τον χρόνο. Θα συνεχίσω με τις υπόλοιπες παρατηρήσεις μου στην τελευταία συζήτησή μας. Ευχαριστούμε, κύριε Αποστολάκη.